Ράτσελ. Δεν έχει δηλαδή, η άλλη δεν μ' άρεσε. Άκουσα το 2,5 λεπτό ρήμα εδώ. Τι δεν πήγε αυτό λεπτό, ας τον ολοκληρώσει. Έχει κάνει ένα σκασμό πρόβε σπίτι του. Και αν δεν λυπάσει αυτόν, λυπήσει την έρμη τη μάνα του. Που ακούω όλη μέρα τις μουσικές του, βλέπει να πάει πέρα δόθε, πέρα δόθε. Το τι χαρά έχει αυτή. Η μάνα μόλις είδε και τον κόψανε, στην πόρτα τον περιμένει, το ξέρω. 1,5 μήνα κουνιώσουν αξιβιδόρκες. Σε ένα λεπτό, δεν σε κρατήσαν. Άχρηστη, άχρηστη. Θα μου πεις, από πού ζήτησε συγγνώμη ο Ρουβάς, κυρία μου? Δεν ζήτησε από όλους μας, ζήτησε από τις Σουρουβίτσες. Το ότι υπάρχουν πολλές Σουρουβίτσες και υπάρχουν και κρυφορουβίτσες. Τους ανακάλυψε από τις κρυφορουβίτσες. Εγώ τον τίτλο της Ρουβίτσας τον παίρνω, διότι μην στεναχωριέστε. Οι πρώτες Ρουβίτσες στην δική μας ηλικία έχουν. Ψηφίζουν οι μικροί, δεν ψηφίζουν οι μεγάλοι. Ακριβώς. Τώρα Ρουβίτσες, κυρία, με τα συγχωρήσεως κιόλας, αλλά αυτές είναι οι κουβίτσες. Ρουβίτσα θα πει να κινήσει και στο ρυθμό του Ρουβά. Άμα πλακώσει τα ημάν μπαιλδιά και τις καρδούπες και γίνεις κουβίτσα, κουβαδοποιηθείς που λέμε, ας το Ρουβίτσα να πάει στο διάλο, να το πει μια πιτσίρικα. Εμείς είμαστε σοβαροί άνθρωποι, δεν είμαστε Ρουβίτσες δηλαδή. Είμαι φανατική οπαδός του Σάκη Ρουβά. Από παλιά ή Από παλιά. Ρουβίτσα. Ρουβίτσα. Η υπουργός εξωτερικών. Ρουβίτσα, ναι. Είναι η μόνη αταξία που έχει κάνει η κυρία μου κόντρα στον μπαμπά της. Αυτή ήταν την προσωπική της επανάσταση. Ήτανε Ρουβίτσα. Πήγαινε κρυφά και έβλεπε το Ρουβά. Τέτοιες επαναστάσεις γινότανε στην οικογένεια Μητσοτάκη. Αυτά που μας φάγανε, κυρία μου, αυτά που μας φάγανε ήταν αυτά τα... Να και ο Νορβηγός, το μυγόχεσμα, ναι, μυγόχεσμα, που έχει και του πέτει ύφος να του ρίξουν... Πάει ένα χέσμα από τη μύγα τώρα να μάθεις. Είδες πως χέζει η μύγα? Όλο τέτοια λέγατε. Τώρα τι να την κάνεις την πανερίτσα? Τι να την κάνεις? Τώρα τη χέζεις ή δεν τη χέζεις? Δεν ξέρω, τι να σου πω. Γι' αυτό σε παρακαλώ, σε κάνω δουλειά μου. Η αλήθεια είναι, κυρία μου, το Σάββατο το βράδυ είχαν φτιαχτεί όλοι οι Έλληνες, είχαμε το παρεστεί, τελείωσε. Θα έρθει πρώτος ο Ρουβάς, το είχαμε πάρει απόφαση. Όπως λέει και η Ελληνίτσα, όμως στο τέλος. Μπράβο, τον ρουφήξαμε όλοι μαζί. Ακριβώς. Δηλαδή, ενώ... Τον ρουφήξαμε όλοι μας. Τον ήπιαμε, ρε παιδί μου. Αλλά είχε και τα καλά του όλη η εβδομάδα της Eurovision, να πούμε τη μαύρα αλήθεια. Όλο αυτό το διάστημα είπαν. Το τι υπόθηκε σε αυτές τις ζωντανές εκπομπές, δηλαδή, συνδέσεις, δεν μπορεί να φανταστείς. Όλοι εδώ οι άνθρωποι του Alter που εδώ πέρα έχουν στήσει ένα μικρό Alter είναι πίσω από την κάμερα και συνεχίζουν Στα άλλα κανάλια βρέχει. Στα άλλα κανάλια βρέχει? Όχι, είναι τοπική βροχή πάνω από τον Alter. Είδε Alter και έβρεξε. Βλέπει σκάει, σταματάει. Άκου, ερώτησαν στα άλλα κανάλια βρέχει. Θα κερδίσουμε, θα κερδίσουμε. Διάθεση ανεβασμένη στα ύψη, ετοιμοπόλεμη. Άρα θα κερδίσουμε. Καλά, αυτό εννοείται. Τι ερώτηση είναι αυτή, Γιάννη? Δεν το βλέπω με ενθουσιασμό. Θα κερδίσουμε. Εννοείται. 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 Μπερδεύτηκε η Έρμη η Ελενίτσα και δεν κατάλαβε ποιος ήταν ο γέρος. Έβλεπε ένα γέρο με ξασμένο μαλλί κάτω και νόμιζε ότι ήταν κανένας γέρος και μάζευε έγλυφη τσιμέντα. Και λέει, τι είναι αυτό? Κάτι, ένα άσπρο ξασμένο μαλλί, τι είναι σκυμμένο? Αυτό το ξασμένο εδώ, Ελένη, καταπληκτικό είναι το μικρόφωνο του. Μα βλέπω την άκρη. Νόμιζε ότι είναι γέρος και έγλυφε κάτω, κατάλαβε. Ρε Ελενίτσα μου, δεν το βλέπεις αυτό που μακραίνει σαν εδίος αποδόμηση? Δεν βλέπεις, μόνο η Κέλλη Σακάκου, κυρία μου, η Έρμη πήγε κόντρα στα πάνελ και ψήσε φωνή. Εγώ θα πω ότι υπάρχουν καλύτερα τραγούδια από αυτό το δικό μας. Τελείωσε. Τολμώ να το πω. Και πείτε με και εθνική μειοδότρια. Ευτυχώς το είδες νωρίτερα. Πώς τολμούσε να το πεις? Δεν τολμούσε κανείς να πει. Βλέπαν το Σάκη, χάναν τη φωνή τους, δεν μπορούσαν να μιλήσουν. Πάμε σε κάτι άλλο λίγο παρακαλώ πάρα πολύ. Σε αυτές τις φωτογραφίες που λέγαμε πριν, τις γυμνές φωτογραφίες του Σάκη. Τέλος πάντων, κυρία μου, τα χάνανε συνέχεια. Έβλεπα εγώ την Eurovision, αλλά είχα στο μυαλό μου παράλληλα τι θα κάνω την Τρίτη. Έλεγα, ωραία, Eurovision, τι θα κάνω εγώ την Τρίτη όμως? Γιατί από την Παρασκευή ξεκινάει ο εφιάλτης μου τι θα κάνω εγώ την Τρίτη. Μην κοιτάς που με βλέπεις το χαρούμενο, εγώ περάζει. Αλλά αυτό δεν είναι το ωραίο. Περνάω και μετά τριανταρί. Τα ξεχνάμε όλα. Παίρνω εγώ από εσάς. Παίρνω εγώ από την Ελευσίνα. Ενέργεια, την παίρνω.
Την παίρνω την Ενέα και την Ελευσίνα και τη δίνω. Και από τους θηβαίους εδώ. Και από εσάς, γενικώς ρε παιδί μου. Έτσι λοιπόν, ενώ εγώ έβλεπα ας πούμε το βίντεο στο Αλτσαντήρι αυτό, να παίζει το Eurovision, έβλεπα αυτό. Έλεγα έτσι, ωραία είναι έτσι έκανα. Λέω, αλλά ας το δω έτσι. Αυτό το βλέπω εγώ στο μυαλό μου έτσι. Έβλεπα ας πούμε, αυτούς τους Ολλανδούς που κοπήκαν στον ημιτελικό. Αυτές τις είδες, τις έχεις δει, τις θυμάσαι αυτές. Και τις φανταζόμουν έτσι εγώ. Έβλεπα μετά αυτόν τον Σέρβο που κι αυτός ο Έρμος δεν πέρασε στους ημιτελικούς. Το θυμάσαι. Δεν πέρασε καμένος. Αλλά για φαντάστον έτσι είναι έτσι. Ίδιος. Έβλεπα τη Μολδαβή αυτή τη χαρά η καημένη. Δώσε φωνή. Και λέω ποιος έχει τέτοια χαρά αυτή την περίοδο. Να τον βάλω εκεί. Δώσ' το. Άκουγα στο όλο κανάλι, κυρία μου, τον Μπάγκαλο να βρει στο κουκουέ και να βλέπω αυτό εκεί. Βλέπω την Αρμενία. Γι' αυτό χρειαζόταν για πλάνα. Και μετά λέω να το, έστω να γίνει αυτό. Σαν είδα τη Χαντισέ και ανάβαζα. Δεν μπορούσα να βάλω τίποτα. Όποια και ανάβαζες θα την αδικιούσες. Αλλά νομίζω διάλεξα γιατί η Χαντισέ είναι καλύτερη. Δώσε! Δώσε! Έλα! Φαντάσου την πετραλιά να ανοίγει τα πόδια έτσι. Της πάει όμως. Και για να μην χαλάσω το χατήρι του Καμπουράκη, επειδή σκεφτόμουν ότι όταν έβλεπε Eurovision σκεφτόταν αυτό, ξερογλυφότανε, λέω Καμπουράκη, σου δίνω τη χαρά του μοντάζ. Να έχεις δουλειά στο σπίτι σου, σου δίνω homework. Να βρεθεί κοντά στην Αζερβαϊτζάν σου. Έτσι λοιπόν, κυρία μου, για να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Ο καθένας από όπου την παίρνει τη χαρά στη ζωή αυτή. Οι γυναίκες μου την παίρνουν τα παπούτσια. Είδα που βάλα κάτι 3 ευρώ τα παπούτσια, είναι όλες. Από πάνω. Θα μπορούσαν όλη μέρα οι γυναίκες να αγοράζουν παπούτσια. Τρελαίνονται. Τι σκατά κάνουν τα παπούτσια, δεν μπορώ να καταλάβω. Όλη μέρα τα βάζουν, τα βγάζουν, ανεβαίνουν, κατεβαίνουν στα τα κούνια πέρα, δόθε. Και μετά λένε δεν μου αρέσει καθόλου και φεύγουν. 3 ώρες. Πώς δεν τσιχώνουν τα τακούνια στο κεφάλι αυτοί οι έρμοι πολιτές. Και εντάξει τους αρέσουν τα κουτιά που είναι ψηλά. Αυτό το κουτί μου κατεβάζεις. Πάρ' το κάτω κουτί γαμό του κερατά μου. Οι γυναίκες παπούτσια. Δώσε Ανθούλα, γκάζωσε. Άλλα 4 επεισόδια έχουμε. Γκάζωσε, σου λέω, γκάζωσε.